Λίγες ημέρες απέμειναν πριν την διεξαγωγή των βουλευτικών εκλογών, την προσεχή Κυριακή 7 Ιουλίου. Και έχουμε δίπλα μας μία υποψήφια βουλευτή, μία ακόμη υποψήφια βουλευτή εδώ στην Περιφερειακή Ένωτα Καβάλας, την γνωστή μας εδώ στην τοπική κοινωνία, την Μαρία Τσουρή, υποψήφια με το Κίνημα Αλλαγής. Μαρία, καλησπέρα. Μιλάμε στον Ενικό, γνωριζόμαστε χρόνια. Τάσο μου, καλημέρα. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, Μαρία, και εγώ σε ευχαριστώ που είσαι εδώ μαζί μας. Μαρία, όπως είπα και πριν, έχεις αρκετή εμπειρία από εκλογικές αναμετρήσεις. Γιατί Κινάλ, γιατί Κίνημα Αλλαγής, τι ήταν αυτό που σε έκανε να πεις ότι θέλω να είμαι εδώ, υποψήφια? Δέστε τώρα ποια είναι η διαφορά με μένα. Δεν βρέθηκα εγώ στο Πασόκ, στο Κινάλ Πασόκ μόνη μου. Βρέθηκα με χαρά και με τιμή το 2015 το Σεπτέμβρη, όταν η Δημοκρατική Αριστερά αποφάσισε, το κόμμα μου δηλαδή, αποφάσισε την συνεργασία με το ΠΑΣΟΚ. Mm-hmm. Με όνειρο να φτιαχτεί ένας νέος σύγχρονος σοσιαλδημοκρατικός φορέας που να εκφράζει τις απόψεις και της ανανεωτικής αριστεράς και της σοσιαλδημοκρατίας βεβαίως, και αυτό κάναμε. Άρα πιστεύεις ότι μέχρι τώρα έχει εκπληρωθεί ο στόχος αυτό, γιατί θα μπορούσες να πεις ότι έγινε συγχώνευση, φτάσαμε στο 2019, αλλά εσύ δεν θες να είσαι υποψήφια? Όχι, ήταν μεγάλη ανάγκη και καταρχήν είναι τιμή μου το ότι έχω προταθεί από την κυρία Γεννηματά. Αλλά σήμερα ήταν ακόμα μεγαλύτερη η ανάγκη για μένα να είμαι υποψήφια, γιατί έπρεπε να εκφράσω ότι στη Δημοκρατική Αριστερά δεν είμαστε όλοι Θεοχαρόπουλος και Χατζησοκράτης. Δεν πουλάμε δηλαδή τις ιδέες μας, τον αγώνα μας, την προσπάθειά μας για ένα Υπουργείο και για οφίτσια. Έπρεπε να δηλώσω ότι υπάρχει με την παρουσία μου ότι δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι και ότι πραγματικά το Κίνημα Αλλαγής είναι αυτός ο φορέας που μπορεί να ενώσει όλες τις φωνές της σοσιαλδημοκρατίας. Πιστεύεις ότι αυτές οι φωνές έχουν κάτι να μας πούνε τώρα, εν έτη 2019, με κοντά 9 χρόνια οικονομικής κρίσης και με τον κόσμο να μην πιστεύει σχεδόν κανέναν πολιτικό από οποιαδήποτε ιδεολογία και να προέρχεται? Εντάξει, το μεγάλο κακό που έκανε ο Τσίπρας και ο ΣΥΡΙΖΑ με την συγκυβέρνηση και την απορρόφηση, την αφομοίωση, δεν ξέρω ποιος αφομοίωσε ποιον, αν οι καμένοι αφομοίωσαν τον ΣΥΡΙΖΑ ή αν ο ΣΥΡΙΖΑ αφομοίωσε τους καμένους, τον λαϊκισμό δηλαδή, είναι ακόμα μεγαλύτερη, θέλω να πω ότι σήμερα είναι ακόμα μεγαλύτερη ανάγκη. Ο κόσμος μπορεί να έχει απογοητευτεί, μπορεί να βολεύεται πίσω από την ευκολία του ότι όλοι είναι οι ίδιοι, οι πολιτικοί είναι διεφθαρμένοι. Δεν είναι ούτε οι πολιτικοί με ήττα διεφθαρμένοι, ούτε οι πολιτικοί με όμικρον γιώτα όλοι διεφθαρμένοι και ανάξιοι. Πολλές φορές μπορεί να ψηφίζουμε κάποιο άτομα που μας προδίδουν, αλλά γι' αυτό δεν φταίει η πολιτική. Λάθη μπορεί να γίνονται, αλλά το θέμα είναι να τα διορθώνουμε, να παλεύουμε να μην ξαναγίνουν. Και αυτό που θέλω να πω, και μου δίνεται μια ευκαιρία ακόμα να το πω, είναι ότι δεν πρέπει να γυρίσουμε την πλάτη στην πολιτική, δεν πρέπει να γυρίσουμε την πλάτη στην κάλπη την Κυριακή. Πρέπει να ψηφίσουμε και πρέπει να συμμετέχουμε. Γιατί οι εκλογές είναι η ουσία της δημοκρατίας, είναι το μόνο μας δικαίωμα. Ξέρω ότι δεν είναι βολική η άποψη, είναι πιο βολική η αποχή, γιατί μετά την επόμενη μέρα το πρωί μπορείς όλους να τους βρίζεις, εκτός από τον εαυτό σου, για την επιλογή σου. Αλλά πρέπει να ψηφίσουμε, είναι η ουσία της δημοκρατίας οι εκλογές. Βέβαια είναι πολλοί που λένε ότι και να ψηφίσουμε, η ψήφος μας θα πάει άχρηστη, διότι εμείς μπορεί να λέμε ότι ξέρω εγώ ψηφίζουμε κάποιον και ο οποίος εδώ και χρόνια δεν κάνει ποτέ τίποτα από αυτά που
Έχει δεσμευτεί που μας έχει κάνει να το πιστέψουμε. Εγώ επιμένω στο ότι όχι μόνο οι εκλογές, αλλά. Δεν το λέω προς τη δική σου άποψη, καταλαβαίνεις, το έχει ζήσει κι εσύ, βεβαίως, στο πετσί. Το ξέρω και το εισπράττω και τώρα και στεναχωριέμαι πάρα πολύ, γιατί όταν σε μένα λένε μα όλοι είστε ίδιοι, mm-hmm. και εσείς με ξέρεις, και εσύ Τάσο με ξέρεις πόσο ίδια είμαι και ποια είμαι. Ναι, με πειράζει πάρα πολύ και θέλω να τους πω ότι μα εσείς είστε καλύτερα από μένα. Πώς είμαι ίδια με εσάς. Δεν είναι έτσι και να το πάω ακόμα περισσότερο ότι αυτή είναι και η ανάγκη για συμμετοχή. Όταν συμμετέχουμε εμείς που σε διαδικασίες, εμείς που νομίζουμε ότι είμαστε καλύτεροι, τότε ακόμα περισσότερο μπορούμε να πιέσουμε τα κόμματα, τις ηγεσίες, να γίνονται καλύτεροι. Όταν αδιαφορούμε, mm-hmm. τότε πώς περιμένουμε να μας ακούσουν και να μας καταλάβουν. Ναι, μόνο συμμετέχοντας, πρόχνοντας, πιέζοντας, όχι για να διοριστούμε και να βολευτούμε, αλλά για το καλό του τόπου, τότε μόνο μπορούν και οι πολιτικοί, οι εκλεγμένοι μας πολιτικοί εκεί στην Αθήνα να μας ακούσουν. Αυτό το μήνυμα το περνάς, Μαρία, καθόλου στους νέους ψηφοφόρους, διότι έχουμε, πλέον έχουμε και τους 17χρονους που ψηφίζουν, αλλά εγώ βλέπω πολλούς 17χρονους να λένε, ούτε να λένε γιατί να πάμε να ψηφίσουμε, να δείχνουν ότι δεν ξέρουν να ψηφίζουν εκεί, να μην ενδιαφέρονται και να μάθουν. Ναι. Είναι και αυτό ένα πολύ άσχημο σύμπτωμα. Τάσο, ένα από τα κακά που σας άφησε η γενιά μου είναι και αυτό. Την απαξίωση της πολιτικής και την αδιαφορία των νέων. Βεβαίως δεν φταίμε μόνο εμείς για όλα, φταίνε και οι νέοι άνθρωποι που την Κυριακή μπορούν να ψηφίσουν και δεν ξέρουν γιατί και ποιους. Αλλά είναι κάτι για το οποίο παλεύω κάθε μέρα και επειδή ξέρεις καλά ότι έγινα μικρή μαμά, είμαι ήδη και γιαγιά, το λέω και στην κόρη μου, το λέω στους νεότερους που δεν είναι 17-άριδες, mm-hmm. Είναι η γενιά που θα έπρεπε, αυτή η γενιά των 35 και 30, 40, που θα έπρεπε να πάρει ήδη, να έχει πάρει ήδη την υπόθεση της κυβέρνησης αυτού του τόπου στα χέρια, mm-hmm. στα χέρια του. Το λέω συνέχεια, ότι αν δεν συμμετέχετε, αφήνετε χώρο σε αυτούς που δεν θεωρείτε άξιους. Μάλιστα. Μαρία, προέρχεσαι από τον χώρο της επιχειρηματικότητας, της αγοράς. Χαίρετε, ρίχνετε. Γεια σας, γεια σας. Χαίρετε, χαίρετε. Όπως προέρχεται και εδώ η κύριε που μας πέρασε. Λοιπόν, προέρχεσαι λοιπόν από τον χώρο της αγοράς, της μικρομεσαίας επιχείρησης, αυτόν που λέμε όλοι της πραγματικής οικονομίας. Ένας χώρος ο οποίος έχει πληγεί, πιστεύεις, ανεπανόρθωτα από την κρίση. Βέβαια. Προέρχομαι βέβαια από τον χώρο, πραγματικά από αυτόν τον χώρο του κόπου και του μόχθου, γιατί εγώ μετράω ένσημα στον ιδιωτικό τομέα από τα 19 μου. Βρέθηκα. Να μην πούμε τώρα πόσο είσαι. Να λέω ότι θα έπρεπε να είμαι στη σύνταξη, αλλά δεν είμαι. Μάλιστα. Εντάξει. Είμαι στον ιδιωτικό τομέα. Ναι, okay, ναι. Λοιπόν, και πραγματικά είχα και μία επιχείρηση η οποία έκλεισε, γονάτισε στα χρόνια της κρίσης το 2018. Την αγαπάω τη μικρή επιχείρηση, την οικογενειακή επιχείρηση, την αγαπάω. Ξέρω με πόσο αγώνα και με πόσο κόπο είναι στημένη και πραγματικά, πέρα από το ότι το έχω περάσει κι εγώ, τα κλειστά μαγαζιά, τα λουκέτα αφήνουν αίμα πίσω τους. Αφήνουν ανθρώπους στο περιθώριο, ανασφάλιστους, στο πεζοδρόμιο, λέω εγώ, χωρίς μέλλον, χωρίς ζωή. Είναι πάρα πολύ πικρό και είμαι πολύ περήφανη για το ότι το κίνημα αλλαγής και πάντα είχε πρόταση για τη μικρή επιχείρηση, ακόμα περισσότερο σήμερα,
επιμένει ότι χωρίς την μικρή επιχείρηση, χωρίς την επιχειρηματικότητα, δεν μπορεί αυτός ο τόπος να προχωρήσει. Μάλιστα, λέμε όμως, ναι βλέπω... στις επενδύσεις, ναι. Σε διέκοψα και δεν μ' αρέσει. Συγγνώμη, δεν πειράζει, εγώ σε διέκοψα. Δεν πειράζει, λέμε ναι στις επενδύσεις, στις μεγάλες επενδύσεις, και βεβαίως χρειάζονται και βεβαίως πρέπει να εξαφανιστεί αυτή η γραφειοκρατία που εμποδίζει την δημιουργία και την ανάπτυξη της μεγάλης επιχείρησης. Ξέρουμε όμως καλά ότι οι μεγάλες επενδύσεις, μόνο οι μεγάλες επενδύσεις, δεν μπορούν να σώσουν αυτόν τον τόπο. Και για να στο κάνω πιο πρακτικό, λέω 10-20 μεγάλες επενδύσεις στην Ελλάδα που θα προσλάβουν 1.000 ανθρώπους. Αν είναι 20, έχουμε 20.000 εργαζόμενους, ας πούμε. Λύνουν το πρόβλημα της ανεργίας? Όχι. Η μικρή επιχείρηση λοιπόν ήταν αυτή που απορροφούσε πάντα το μεγάλο πρόβλημα της ανεργίας. Μαρία, ωραία όλα αυτά και πολύ σωστά όλα αυτά που λες. Εγώ θυμάμαι όμως το εξής, ότι από τη μεταπολίτευση και μετά δόθηκε ιδιαίτερα μεγάλο βάρος σε αυτό που λέμε ο δημόσιος τομέας. Σκέψου το εξής, Μαρία, ότι τόσα χρόνια οι πολιτικές καριέρες στήθηκαν γύρω από το λεγόμενο ρουσφέτη και το βόλεμα στο δημόσιο. Βλέπουμε ότι στα χρόνια της κρίσης χάθηκαν πάρα πολλές θέσεις από τον ιδιωτικό τομέα, όμως τα μεγαλύτερα εντός εισαγωγικών παράπονα και οι μεγαλύτερες εντός εισαγωγικών αντιδράσεις και διαμαρτυρίες προκύψαν από συμβασιούχους, από εργαζόμενους στο δημόσιο τομέα. Και το θέτω αυτό έτσι, διότι όλα αυτά τα χρόνια της μεταπολίτευσης, πάρα πολλά χρόνια, κυβέρνησε ο λεγόμενος πρόγονος, να το πω, βασικός πυλώνας, να το πω, το Πασό, του σημερινού και Κινάλ. Και είναι Δημοκρατία. Του σημερινού Κινάλ και είναι Δημοκρατία. Έτσι. Τα δύο μεγάλα κόμματα εξουσίας και το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία έχουν πολύ μεγάλες ευθύνες γι' αυτό. Και βέβαια, αυτό που δεν φαίνεται είναι ότι σε όλον αυτόν τον κρατισμό συμμετείχε και η αριστερά χωρίς να κυβερνήσει. Ποτέ οι συνδικαλιστικές μας οργανώσεις δεν είπαν όχι στα θέλω των συντεχνιών. Είναι σίγουρο ότι η κρίση, φτάσαμε στην κρίση γιατί το κράτος που φτιάξαμε είχε περισσότερο έξοδα από έσοδα. Αυτό πια ελπίζω ότι ο ελληνικός λαός το έχει καταλάβει, ότι η κρίση στην Ελλάδα ήταν δημοσιονομική, ότι έγιναν τέτοια λάθη. Παρόλα αυτά όμως... Έγιναν όμως διαφορετικές κινήσεις προς το καλύτερο. Έγιναν μεγάλες. Παρόλα αυτά όμως, να τονίσω και κάτι, Τάσο, ναι, ναι. Ότι το δύο, ο Σιμίτης παρέδωσε άλλη Ελλάδα στον Κώστατο Καραμαλή και άλλο χρέος. Η 7 ετία του Κώστα του Καραμαλή ήταν αυτή που τριπλασίασε το χρέος του τόπου και οδήγησε την Ελλάδα στην κρίση και στα μνημόνια. Έτσι. Mm-hmm. Δηλαδή δεν φταίει το Πασόκ για όλα αυτά, ίσα ίσα δεν παρέδωσε τέτοια Ελλάδα. Τώρα, ότι πρέπει να λείψουν αυτές οι παθογένειες, σαφώς και πρέπει να λείψουν. Να λείψουν. Βλέπεις και όμως να θέλουμε να τις εκλείψουμε. Ναι, το κίνημα αλλαγής σήμερα προτάσει το αξιολόγηση αξιοκρατία. Και το κίνημα αλλαγής έχει στην ιστορία του, και το Πασόκ έχει στην ιστορία του, την διάβγεια. Το ΑΣΕΠ. Πέστε μου μία μεταρρύθμιση που είχε στο παρελθόν της η Νέα Δημοκρατία. Α, καλά. Με κάνεις αρχά. Δεν μπορείτε να θυμηθείτε καμία, γιατί δεν υπήρξε. Λέω, τώρα αυτή τη στιγμή δεν κυβερνάει μόνο σε... δεν κυβερνάει η Νέα Δημοκρατία και μόνο ο ΣΥΡΙΖΑ. Δέστε, για τον ΣΥΡΙΖΑ... ο οποίος έχει πολλά στελέχη μέσα από τη λεγόμενη κέντρο αριστερά. Έχει εξαγορασμένους υπουργούς 2 μηνών και έχει και ένα κομμάτι βεβαίως του ΠΑΣΟΚ, για μένα που ευτυχώς που δεν το έχουμε στο κίνημα αλλαγής και δεν θα ήθελα να επιστρέψει και ποτέ σε στελεχικό επίπεδο, εννοώ, έτσι, σε αυτό το επίπεδο, όχι ο κόσμος που πίστεψε στα ψέματα, οι συμπολίτες μου που πίστεψαν στα ψέματα του ΣΥΡΙΖΑ και τον ψήφισαν με ελπίδα και του Τσίπρα.
Αλλά ο ΣΥΡΙΖΑ ποια σήμερα τι είναι, είναι ένα συνοθήλευμα ακροδεξιών, δήθεν προοδευτικών, αυτό είναι. Που επί της ουσίας βλέπεις να έχει, να το πω απλά, να έχει κάνει το κλικ παραπάνω. Όχι, ίσα, προφανώς, ίσα, ότι για να είσαι εσύ εδώ, για να είσαι εσύ εδώ, όχι. Δεν θα πήγαινα στη γέφυρα, mm-hmm. απλά δεν χρειαζόμουν, δεν θέλησα ποτέ στη ζωή μου να καθίσω σε μία καρέκλα. Γι' αυτό δεν βρέθηκα στον ΣΥΡΙΖΑ, αλλιώς θα την είχα ήδη. Mm-hmm. Αλλά απέδειξε μέσα σε αυτή την τετραετία ότι είχε, καταρχήν το είπε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, γιατί να το πω εγώ, είχαμε αυταπάτες, δεν ήμασταν ενημερωμένοι, κάναμε λάθη, χωρίς βεβαίως να ζητάν ούτε μία φορά συγγνώμη, ούτε μία φορά συγγνώμη για τίποτα. Και χθες την περίφημη συνέντευξή του ήταν ο ίδιος, είχε την ίδια λαζονία, επιμένει στο να μην ζητάει συγγνώμη για το μάτι και δεν φταίει μόνο αυτό, αλλά τα έβαλε και με την κυρία Κοσιόνη, λέγοντας τη, θεωρώντας ότι έχεις ευαισθησία για την τρομοκρατία μόνο αν έχεις ένα συγγενικό σου πρόσωπο. Εμένα αυτό, η έλλειψη αυτής της ευαισθησίας με συγκλώνησε χθες. Άσχημο, μπράβο. Όντως. Ωραία λοιπόν, πάμε τώρα στο διατάφτα, πάμε τώρα στις εκλογές. Σε βλέπω και πες τώρα τι βγαίνεις εσύ, βουλευτής, εκλέγεσαι από το κοινά να εκπροσωπήσεις εδώ την Καβάλα. Τι προτάσεις έχεις ώστε να βελτιωθεί, μιλάμε τώρα για το δικό σου το κομμάτι της επιχειρηματικότητας, της αγοράς, της πραγματικής οικονομίας, η οποία όμως δεν λειτουργεί μόνο για τους εργοδότες που είναι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες όπως εσύ ήσουν μέχρι πρόσφατα, αλλά και για τους εργαζόμενους. Βέβαια. Και σήμερα είμαι εργαζόμενη του ιδιωτικού τομέα. Παραμένει στον ιδιωτικό τομέα, ακριβώς. Και είμαι εργαζόμενη με τετράωρο και 4 μέρες δουλειάς. Είμαι δηλαδή εργαζόμενη των 350 ευρώ. Επομένως, πρώτα να σας μιλήσω και για αυτό. Ακριβώς. Το κομμάτι της εργασίας. Γιατί μιλάει ο ΣΥΡΙΖΑ για μείωση της ανεργίας. Ουσιαστικά είμαστε, λέει ψέματα, γιατί η πρώτη χώρα στην Ευρώπη είμαστε μπροστά με αυξημένο ποσοστό ανεργίας. Αλλά σε έναν βαθμό έχει λυθεί το θέμα της ανεργίας με τους εργαζόμενους, με την περιορισμένη απασχόληση που νομίζω ότι είναι η πιο σκληρή απασχόληση, πέρα από το ότι δεν δίνει την δυνατότητα την οικονομική σε έναν άνθρωπο να ζήσει με αξιοπρέπεια, δεν τον αφήνει, δεν του αφήνει χώρο να δημιουργήσει ένα τετράωρο. Σε ένα τετράωρο δεν μπορεί κανένας εργαζόμενος να βάλει την ψυχή του στη δουλειά του. Με αποτέλεσμα να μην νιώθει καλά και σαν εργαζόμενος. Για την επιχειρηματικότητα, κοιτάξτε, είναι το κίνημα αλλαγής που είναι καθαρό. Ότι λέμε ναι στις επενδύσεις, ιδιαίτερη φροντίδα στη μικρή επιχείρηση, μείωση του φόρου από το 29 που βρίσκεται σήμερα στο 20, φυσικά εξορθολογισμός ασφαλιστικός, έτσι, και φορολογικός, οπωσδήποτε μια ροή τραπεζική προς τις μικρές επιχειρήσεις, mm-hmm. να υπάρχει δηλαδή μια χρηματοδότηση, ακόμα capital, λέω. Δεν μπορούν οι μικρές επιχειρήσεις, ακόμα και αυτές που δεν οφείλουν να χρηματοδοτηθούν ώστε να αναπτυχθούν. Το κίνημα αλλαγής έχει πάρα πολλές προτάσεις για νέους, για φοροαπαλλαγές, για ενίσχυση της επιχειρηματικότητας των νέων, ώστε να δοθεί χώρος δημιουργίας και ανάπτυξης. Να ρωτήσω κάτι. Επειδή μιλάς για φοροαπαλλαγές, μιλάς για μείωση της φορολογίας από το 29% στο 20%, εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Ωραία, να τα μειώσουμε όλα αυτά. Άρα, μένουν κάποια... Δεν θα έχουμε υπερπλουνοράσματα για να μοιράζουμε επιδόματα. Άλλο αυτό. Όχι, εγώ πάω αλλού. Σε άλλο κομμάτι της πραγματικής οικονομίας. Στους εργαζόμενους. Αυτά όλα τα χρήματα που θα εξοικονομηθούν από αυτή τη μείωση της φορολογίας, πώς μπορούμε να εγγυηθούμε ότι αυτά
θα μπορούν να πάνε και για την μια επένδυση, κάτι καινούριο στην επιχείρηση, αλλά και σε προς όφελος των εργαζόμενων που στηρίζουν την ίδια την επιχείρηση. Κοίταξε, το κράτος έχει την δυνατότητα να τα ελέγξει και να τα χρησιμοποιήσει όλα αυτά. Και μπορεί να το κάνει, αλλά χρειαζόμαστε τον εξυγχρονισμό καταρχήν του κράτους. Για να μπορεί, υπάρχουν θεσμοί, υπάρχουν και ελεγκτικοί μηχανισμοί. Μπορεί το κράτος να βάλει προϋπόθεση η μείωση της φορολογίας να είναι υπέρ και της επένδυσης αλλά και των εργαζομένων. Αλλά χρειαζόμαστε ένα σύγχρονο κράτος που να ξέρει ποιος είναι ποιος. Μια παρέθεση. Σύγχρονο κράτος με έντυπο και με έντυπες εκλογές. Με πόσα χρήματα να έχουν ξοδευτεί για τα ψηφοδέλτια. Είναι σύγχρονο. Όχι ακόμα δυστυχώς. Είδες. Αυτό βέβαια είναι κάτι που με απασχολεί. Και το έντυπο είναι για όλα τα κόμματα, έτσι μην το ελαθούμε. Όλοι είναι. Νομίζω... Τώρα απλά δείξαμε τώρα το κοινάλ, γιατί είμαστε με το υποψήφιο του κοινάλ. Και σε αυτό μπορώ να είμαι περήφανη. Το κίνημα αλλαγής δεν έχει κάνει αφισοκόλληση, που να ενοχλεί, καμία αφισοκόλληση. Και έχουμε κυκλοφορήσει, νομίζω, τα λιγότερα έντυπα σε ποσότητα. Δεν έχουμε προκαλέσει. Αυτό τώρα είναι και κάτι που είναι και ένα προσωπικό μου στοίχημα. Ήμουνα στις εκλογές, έκανα εκλογές σε εκλογικό κέντρο στις περιφερειακές και δημοτικές. Ήμουνα γραμματέας σε ένα εκλογικό κέντρο, όπου πραγματικά όταν είδα το χαρτί που πεταγότανε, πραγματικά με πείραξε πάρα πολύ. Έτσι αποφάσισα, βέβαια δεν είχα και την οικονομική δυνατότητα, αλλά αποφάσισα να μην βγάλω ούτε κάρτα, ούτε ένα φυλάδιο. Και βεβαίως δεν είναι στη λογική μου το να κυκλοφορήσω ψηφοδέλτιο σταυρωμένο. Εγώ ντρέπομαι να δώσω ένα σταυρωμένο ψηφοδέλτιο σε έναν άνθρωπο. Ίσως όμως αυτό εκτιμούμε και είμαστε εδώ τώρα μαζί. Θα φανεί. Γιατί υπάρχουν και αυτοί που νομίζουν ότι αδιαφορώ. Δεν αδιαφορώ. Όχι. Δεν αδιαφορώ καθόλου. Αλλά για τους ανθρώπους μου και για την αγορά και για τον κόσμο του μόχθου, έτσι, του κόπου. Και για να μην ξεχάσουμε τους εργαζόμενους στο δημόσιο, όχι, υπάρχουν και εκεί φιλότιμοι άνθρωποι που σηκώνουν το βάρος του δημόσιου στις πλάτες τους. Και οι οποίοι όμως, αυτοί οι φιλότιμοι και εργατικοί άνθρωποι, θα πρέπει και αυτοί να ανταμείβονται και να τιμωρούνται, να το πω τώρα, το λέω πολύ χοντρικά, όσοι αδιαφορούνε. Αδιαφορούν και για τη δημόσια υπηρεσία, αλλά και για τον ίδιο τον κόσμο που εξυπηρετούν. Μαρία, και εσύ το έχεις ζήσει αυτό το πράγμα. Βεβαίως. Έχω ζήσει όμως και τον κόπο των εργαζομένων στο δημόσιο. Ναι. Με κάποιες σχέσεις. Με τις συναλλαγές στην εφορία, π.χ. ή στο ΙΚΑ. Στο ΙΚΑ της Καβάλας, που πνίγονται οι άνθρωποι κυριολεκτικά. Υπάρχουν φωτεινοί άνθρωποι που σηκώνουν πολύ μεγάλο βάρος. Αυτό που τους έλεγα εγώ πάντα είναι εσείς πρώτοι πρέπει να υπερασπιστείτε την αξιολόγηση. Στις πλάτες σας πληρώνονται με τον ίδιο τρόπο τεμπέληδες και ανάξιοι. Οι ίδιοι τους πρέπει να προστατέψουν τη δουλειά τους και τον κόπο τους, φωνάζοντας και επιμένοντας την αξιολόγηση και στην αξιοκρατία. Αλλά κάτι το οποίο δεν το δέχεται όμως ο συνδικαλισμός, που είπες εσύ, που κατηγόρησες έντονα λίγο πριν. Ο συνδικαλισμός έχει κάνει πολύ μεγάλα λάθη, πρέπει να εξυγχρονιστεί και να προχωρήσει. Έχει ευθύνες για τις παθογένειες του τόπου. Ο συνδικαλισμός κυρίως ευνοούμενων κοινωνικών ομάδων. Mm-hmm. Για τα φυλάδια όμως, πραγματικά, εγώ και για οικολογικούς λόγους πιστεύω ότι αυτό πρέπει να τελειώσει. Ακόμα στενοχωριέμαι όταν βλέπω στο δρόμο πατημένα σχισμένες φωτογραφίες, φακέλους, ψηφοδέλτια. Λυπάμαι πολύ. Κατάλαβα. Μαρία, ο κύριος Τσίπρας αποδοκιμάστηκε. Σύρθηκε σε εκλογές, φεύγει. Έγινε ο μεγάλος χορηγός της Νέας Δημοκρατίας. Αφήνει πίσω μεγάλη ζημιά και βαριά κληρονομιά. Αρκετά σκληρές κουβέντες. Μεγάλος χορηγός της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό είναι σαν, πώς να το πω, εγώ προσωπικά με το διαβάσω αυτό, μπορώ να ερμηνεύσω ότι
Ξέρω εγώ την επόμενη μέρα μπορεί να έχουμε και συγκυβέρνηση. Νουδού και ΣΥΡΙΖΑ. Εσύ το πιστεύεις αυτό το πράγμα? Δεν ξέρω τι μπορεί να συμβεί από τον Τσίπρα, όλα τα περιμένω, αλλά δεν νομίζω ότι ο Μητσοτάκης θα μπορούσε να κάνει συνεργασία με τον ΣΥΡΙΖΑ. Με το ΚΙΝΑΛ μπορεί να γίνει. Γιατί κοινά... βλέπω εδώ πέρα γράφεται ότι λύση δεν αποτελεί η επιστροφή της Νέας Δημοκρατίας ή συνέχιση των συντηρητικών πολιτικών. Άρα, εγώ πάλι που το διαβάζω, το ερμηνεύω ότι το ΚΙΝΑΛ που θέλει, που λέει ότι είναι προοδευτικό, λέει ισχυρή εντολή για προοδευτικές λύσεις. Μπορεί να συνεργαστεί με κάποιον. Με κοινωνικό πρόσημο. Με κοινωνικό πρόσημο. Ναι, τώρα διαβάζω το μήνυμα εδώ πέρα, ναι. Δεν μπορεί να συγκυβερνήσει με κάποιον που κάνει συντηρητικές πολιτικές, όπως λέτε. Εμείς έχουμε πολύ καθαρία. Βεβαίως, να μιλήσω ξανά για το ΠΑΣΟΚ. Το ΠΑΣΟΚ έβαλε πλάτη στη συγκυβέρνηση του 2014, έτσι δεν είναι, του 2012. Ωραία. Θέλω να πω. Επειδή έβαλε, ναι. Ο Σαμαράς πήρε την εντολή του ελληνικού λαού σκίζοντας τα μνημόνια, εμείς βάλαμε πλάτη. Με αποτέλεσμα το 2014 η συγκυβέρνηση να παραδώσει οικονομικά καλύτερη Ελλάδα από αυτήν που παραδίδει ο ΣΥΡΙΖΑ σήμερα. Και η πενταετία οικονομικά έχουμε χάσει 4 χρόνια καλύτερης οικονομίας. Αυτό δεν υπολογίζεται από πολλούς στα αρνητικά του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν ξέρουν δηλαδή πώς θα ήταν η Ελλάδα αν δεν είχαμε τον Τσίπρα, το κλείσιμο των τραπεζών, το δημοψήφισμα, την χαμένη οικονομία. Τώρα, βάλαμε πλάτη, έβαλε το ΠΑΣΟΚ πλάτη και καλά έκανε. Το πλήρωσε πάρα πολύ ακριβά. Σήμερα τι λέμε, το πλήρωσε δηλαδή με ποσοστά. Με ποσοστά με έλλειψη αξιοπιστίας. Ναι. Σήμερα εμείς λέμε ότι βεβαίως και θα υποστηρίξουμε τα μεγάλα θέματα που πρέπει να γίνουν. Δηλαδή βεβαίως και θα υπερψηφίσουμε το άλλαγμα του εκλογικού νόμου για την απλή αναλογική. Βεβαίως και θα υποστηρίξουμε και θα ψηφίσουμε συνταγματικές αλλαγές. Αλλά δεν θέλουμε να κυβερνήσουμε, ρε παιδιά. Δεν θέλουμε να κυβερνήσουμε, έκανα λάθος, δεν θέλουμε υπουργικές καρέκλες. Θέλουμε να είμαστε με την ψήφο μας. Πάρετε, άμα τυχόν εκλέγει. Μα έχει αυτοδυναμία η Νέα Δημοκρατία. Θα κάνει το πρόγραμμά της, θα το εκτελέσει το πρόγραμμά της. Αν μας χρειάζεται στον πρόεδρο, στην απλή αναλογική, θα είμαστε εκεί και σε ό,τι είναι καλό για τον Έλληνα. Αλλά δεν θέλουμε να καθίσουμε, να στρογγυλοκαθίσουμε σε καρέκλες υπουργικές. Μάλιστα. Θα είμαστε δίπλα σε οτιδήποτε θα κάνει καλό σε αυτόν τον τόπο. Αυτά σε ό,τι έχει σχέση με τις συνεργασίες. Και ένα τελευταίο, γιατί για το κλείσω, κλείσουμε κιόλας. Πολύ σύντομη απάντηση θέλω. Λες Μαρία, 200 ευρώ το μήνα, επί 3 χρόνια, στις οικογένειες για κάθε νέο παιδί που γεννιέται, ανεξάρτητα από οικογενειακά επιδόματα. Είναι πρόταση για ένα από τα προβλήματα που δεν καταλαβαίνουμε τώρα. Να, είναι πάρα πολύ μεγάλο. Αλλά το βλέπουμε, είναι μακροπρόθεσμα. Ναι, ότι η Ελλάδα, θα έχουμε μεγάλη συνέπεια. Ότι η Ελλάδα γίνεται συνέχεια και γυρεότερη. Εμένα δεν μου φτάνουν τα επιδόματα, να σας πω την αλήθεια. Είναι ένα μέτρο που πρέπει να δοθεί, αλλά αυτό που έχει σημασία είναι να παρθούν, να δημιουργηθούν τέτοιες προϋποθέσεις, ώστε η σημερινή μητέρα να ξέρει ότι είναι εργαζόμενη και έχει κάπου να αφήσει το παιδί της. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που πάρα πολύ το ζω, Τάσο. Mm-hmm. Έχω 2 εγγόνια. Και η κόρη μου είναι εργαζόμενη στον ιδιωτικό τομέα, με σκληρά ωράρια και με καθημερινά ωράρια. Ναι. Έτσι. Δεν έχει άδειες, εύκολες άδειες, αναρωτικές. Όπως όχι η κόρη μου, οποιαδήποτε γυναίκα επαγγελματίας εργαζόμενη δεν έχει την παραμικρή φροντίδα από το ελληνικό κράτος. Χρειάζονται πάρα πολλά μέτρα για να ενισχυθούν, να βοηθηθούν οι εργαζόμενοι, ώστε να καταφέρουν να κάνουν ένα παιδί και να το μεγαλώσουν. Μάλιστα. Μαρία. Χρειαζόμαστε σταθμούς. Σταθμούς. Ναι, σαφούς, βρεφονιπιακούς σταθμούς και προσωπικό με προσωπικό για να λειτουργήσουν, έτσι. Με προσωπικό και με ωράρια τέτοια που να καλύπτουν και την εργαζόμενη της Κυριακής. Γιατί ανακαλύψαμε ξαφνικά την Κυριακή.
Έγινε πολύ μεγάλο θέμα και εγώ πάρα πολύ γελούσα. Υπάρχουν χιλιάδες εργαζόμενοι που δουλεύουν αργίες και Κυριακές και εγώ είμαι μέσα σε αυτές. Και δεν παραπονιέμαι καθόλου, αυτή είναι η δουλειά μου. Αλλά χρειάζονται και υποδομές ώστε να βοηθήσουν αυτούς τους εργαζόμενους. Μάλιστα. Μαρία, σε ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σου. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά.